Καλημέρα σας. Είμαι ο Δημήτρης ο Κόκορης. Κανίβαλος στο επάγγελμα και άνθρωπος που προσπαθώ να κάνω στη ζωή μου τα πράγματα που αγαπώ. Θυμάμαι μερικές δύσκολες στιγμές στην αναρρίχηση, να βρίσκομαι 100 μέτρα πάνω από το έδαφος και να κρέμομαι στην κυριολεξία στο ένα χέρι και να σκέφτομαι. Φοβάμαι. Μπορώ. Το έχω. Αν δεν τα καταφέρω. Αν πέσω. Μπορώ να θυμηθώ αμέτρητες αντίστοιχες στιγμές στη ζωή μου όπου σκεφτόμουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Φοβάμαι. Αν δεν τα καταφέρω. Αν αποτύχω. Παρακαλώ, σηκώστε το χέρι σας, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Σας ευχαριστώ. Εκείνες λοιπόν τις στιγμές σκέφτομαι πάντα την σίγουρη φωνή του σχηνοσύντροφού μου. Θοδωρή, είμαι στο όριο. Με έχεις. Σέχω. Σκαρφαλώνω. Ασφαλίζω. Ο Θοδωρής Παπαγιάννης, φίλος και σχηνοσύντροφος, είναι ο άνθρωπος που ξεκίνησε από τη νομική, όμως η ανάγκη του για αδρεναλίνη και περιπέτεια τον οδήγησε στις 5 υπήρους της γης. Να σκαρφαλώνει βουνά, να κατεβαίνει ποτάμια και να διασχίζει θάλασσες. Έκτοτε, ο Θοδωρής Παπαγιάννης έκανε το πάθος του επάγγελμα, κινητοποιώντας ανθρώπους να ανακαλύψουν την πραγματική δύναμη που κρύβουν μέσα τους. Θοδωρή, ασφαλίζω. Έρχεσαι. Έρχομαι, κράτα. Έλα γερά, πάμε. Πάμε, μπράβο. Τα καταφέραμε. Ναι. Καλημέρα σας. Το να σας ασφαλίζει κανίβαλος είναι επικίνδυνο. Αν πέσεις, ξέρετε τι συμβαίνει. Θέλησα πριν από πάρα πολλά χρόνια να ξεφύγω από αυτό που οι γονείς μου είχαν σχεδιάσει για μένα. Δεν ήταν η πιο εύκολη προσπάθεια, ούτε θέλω να πιστεύω και το πιο εύκολο πράγμα για εκείνους. Όμως, το άλμα με οδήγησε σε έναν άλλο κόσμο. Και αυτό που θα σας πω σήμερα είναι μία μικρή, μεγάλη ιστορία. Είναι μια ιστορία για την κατάκτηση ενός βουνού στην άλλη άκρη του κόσμου, σαν συμβολισμό για την προσπάθεια να κατακτήσω τον δικό μου εαυτό, να κερδίσω την αυτοπεποίθησή μου. Πώς μπορείς να χτίσεις την αυτοπεποίθησή σου μέσα από τα χόμπι? Θα μου πεις, έρχεσαι τώρα εν μέσω κρίσης να μας πεις για χόμπι? Εδώ ο κόσμος καίγεται. Με τα χόμπι θα ασχολούμαστε. Το είπε όμως όμορφα η Κάρολ νωρίτερα. Τώρα ίσως είναι η ευκαιρία. Και ίσως η δυνατότητα να ασχοληθούμε με κάτι που αγαπάμε, να μας βοηθήσει να πιστέψουμε σε εμάς και να παλέψουμε το βουνό που υψώνεται έξω. Η ιστορία, λοιπόν. Η ιστορία ξεκινάει πριν από 12 χρόνια πλέον, 13, τότε που το σακίδιο το φορούσαμε εδώ και όχι εδώ, και μια ομάδα νέων και όχι τόσο νέων ανθρώπων αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι που για τα ελληνικά δεδομένα ήταν αδιανόητο. Να ανέβουμε ένα βουνό, το ψηλότερο, της Ανταρκτικής. Ξέρετε όλοι που είναι Ανταρκτική? Στην άλλη άκρη του κόσμου. Ούτε εμείς είχαμε διανοηθεί πόσο μακριά ήταν. Στο χάρτη, πίσω στο γραφείο, κάθεσαι και λες, τον ανοίγεις και λες, είμαστε εδώ, θα πάμε εκεί. Ωραία. Τι χρειαζόμαστε? Μια μολυβιά. Δεν ήταν τόσο απλό και θα τα δούμε στην πορεία. Χρειάστηκαν πάρα πολλά πράγματα για να φτάσουμε εκεί. Ένα από αυτά το έχετε στα χέρια σας. Ξέρετε τι είναι? Τα χρήματα που χρειάστηκε να βρούμε για να φτάσουμε εκεί. Τι έχετε εσάς? Δεν θα κάνουμε έρανο. Τι έχετε όμως στα χέρια σας? Έχετε στην σελίδα, που δεν τη θυμάμαι, 9, υπάρχει μια μικρή άσκηση που ζητάει να κάνετε 2 πράγματα. Βρήκατε όλη τη σελίδα 9. Να καταγράψετε 7 πράγματα για τα οποία είστε περήφανοι,
7 επαναλαμβάνω, και 3 πράγματα τα οποία φοβάστε. Θέλουμε να μας παρουσιάσετε τα καλά πράγματα του εαυτού σας, να βάλουμε και 2 για να έχουμε όλη την εικόνα, ώστε να μπορέσουν οι σπόνσορες να μας εμπιστευτούν και να ανοίξουν τα πορτοφόλια. Κάναμε το ίδιο πράγμα κάποτε για να πείσουμε όλους εκείνους τους μη ενδιαφερόμενους να μας πούν έχουμε λεφτά να σας δώσουμε. Τι θα θέλαμε λοιπόν? Στα επόμενα 3 λεπτά να γράψετε 7 πράγματα για τα οποία είστε περήφανοι. Είμαι περήφανος γιατί μαγειρεύω υπέροχα. Είμαι περήφανος γιατί το γατί μου έχει καλούς τρόπους. Είμαι περήφανος για. Ή τι φοβάστε? Φοβάμαι τις κατσαρίδες. Φοβάμαι το σκοτάδι. Φοβάμαι τη μοναξιά. 3 λεπτά για να τα γράψετε και θα σας πω τι θα κάνουμε. Και μην ξεκινάτε από αυτά που φοβάστε. Και δοκιμάστε σύντομες λέξεις. Μην αντιγράφετε, παρακαλώ. Ένα λεπτό. Είμαστε έτοιμοι? Κάποιοι είναι έτοιμοι? Ένα λεπτό ακόμα να τελειώσουμε όλοι. Σηκώστε το χείρο, είναι έτοιμοι? Άντε. Τι θα κάνουμε? Θα έχετε 2 λεπτά για να σηκωθείτε όπως είσαστε με τα μπουκλετάκια και τα στυλό σας, τα μολύβια, και θα γυρίσετε στην αίθουσα να μαζέψετε υπογραφές. Έτσι έρχονται τα λεφτά. Βάζω ανθρώπους να υπογράψουν τα πιστεύω μου και κάποιοι ανοίγουν το πορτοφόλι τους. Θα γυρίσετε λοιπόν στην αίθουσα και θα ψάξετε να βρείτε ανθρώπους με τους οποίους μοιράζεστε την περηφάνεια σας ή τους φόβους σας. Κοινώς, να βρείτε τα κοινά σημεία σε κάθε επίπεδο. Για κάθε κοινό σημείο που βρίσκετε, βάζετε μια υπογραφή, σας βάζουν μια υπογραφή. Στόχος μας εδώ είναι σε 1,5 λεπτό να δούμε ποιος θα έχει ή ποια θα έχει μαζέψει τις περισσότερες υπογραφές. Το δώρο που κερδίζετε θα σας το πω μετά, για να μην σας τρομάξω από τώρα. Είμαστε έτοιμοι? Έχετε γράψει όλοι κάτι?
Πολλά περήφανα πράγματα. Ο χρόνος μετράει από τώρα, 1,5 λεπτό σηκωθείτε και όχι μόνο στους διπλανούς σας και αρχίστε να μαζεύετε υπογραφές. Πάμε όρθιοι. Αλλάξτε θέσεις. Αν κάποιος φοβάται για το αυτοκίνητό του, μου πάρουν τα κλειδιά, μου τα δίνει εμένα. Παίρνουμε μόνο ακριβών αυτοκινήτων. Πάμε. Μην πάρουμε και ζάσταβα. Ναι. Όπου είναι κοινά σημεία ή παρόμοια. Παρόμοιοι φόβοι. Πρέπει να είναι τα κορίτσια πίσω, ναι. Αν θέλεις πας πίσω εκεί στα κορίτσια να σου δώσουμε. Πάμε γρήγορα, ο χρόνος κυλάει. Πάμε. Όσοι ντρέπεστε, δεν θα πάρετε το δώρο που σας περιμένει. Και μπορεί και να μην το θέλετε εξάλλου. Πάμε. «45 δεύτερα». Και εδώ μπροστά έχει ενδιαφέρον, κυρίες, κύριοι. Και μπροστά πάτε πίσω. «20 δεύτερα». «10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τέλος χρόνου, τέλος χρόνου. Και δεν ξέρετε και τι δώρο θα πάρετε, τέλος χρόνου. Καθίστε αν θέλετε να δούμε λίγο υπογραφές. Δεν πρόλαβα να τα δείξω σε όλους. Καθίστε και εκεί στο βάθος. Τώρα πρέπει να είστε ειλικρινείς, έτσι. Μην μου λέτε άλλα νούμερα. Θα ήθελα να σηκώσετε χέρια όσοι έχετε 2 υπογραφές στη σελίδα σας. Ναι, συνολικά. 2 υπογραφές. Μάλιστα. Πώς έχουν 3 υπογραφές? Σε όλη τη λίστα των likes στα 7 σημεία. Ναι, per like. Σε όλα μαζί. Εντάξει. Φαντάζομαι κάποιοι υπέγραψαν κάπου, σε ένα από τα δικά σας statements. Πόσοι έχουν 5 υπογραφές? Σαν να πουλάω αρνιά αισθάνομαι εδώ πέρα. Ναι. 7. Ήθελα να ξέρω πού προλάβατε να μαζέψετε 7 υπογραφές σε 1,5 λεπτό. 7, για να δω τα χέρια. 7. 9 υπογραφές. Πλάκα κάνουμε. Είναι από συνήθεια σηκωμένο το χέρι. Ή ισχύει? 9 υπογραφές. Λίγο όρθια παρακαλώ. Ένα χειροκρότημα, όρθια. 9 υπογραφές μέσα σε 1,5 λεπτό. Χρειάστηκαν 4,5 χρόνια για να το κάνουμε εμείς.
Αγαπητή μου, κερδίζεις 1 χρόνο συνδρομή στον Ορειβατικό Σύλλογο Ηλιούπολης και εγγυημένο βασανισμό σε πράγματα που δεν πίστευες ότι υπάρχουν. Το όνομά σου θα ήθελα μετά. Εσύ θέλεις... Α, έχεις 11. Α, συγγνώμη. Όπα. Υπάρχει και κάποιος πάνω από 9. Όλοι βασανισμό θέλετε, έτσι. Λοιπόν, για όλους σας υπάρχει χώρος στον Ορειβατικό. Είμαστε ειδικοί στα βασανιστήρια. Ξέρετε, το να βγεις στον κόσμο και να εκτεθείς με αυτόν τον τρόπο δεν είναι απλό. Στην περίπτωση του να βρεις χρηματοδότες για να πας στο βουνό, πρέπει να τους δείξεις κάτι. Ο στόχος δεν τους λέει τίποτα. Το στόχο τον βλέπουν και τον αντιλαμβάνονται. Δύσκολος. Αυτό που ψάχνουν να βρουν είναι το έχεις ή θα τα πετάξω. Τα χρήματα εννοείται. Εδώ πρέπει να αποδείξεις ότι κάτι έχεις. Και να δούμε τι είχαμε. Η περιπέτεια. Η περιπέτεια ξεκίνησε από το γραφείο και ολοκληρώθηκε μετά από 4 χρόνια. Όταν λέω περιπέτεια, τι σας έχετε στο μυαλό? Προσπάθεια, προετοιμασία, κίνδυνος, άγνωστο, χαρά. Ποτέ δεν το ζήσα αυτό. Ρίσκο, κίνδυνος, αίματα, σφαγές, ζούγκλες, μπορεί. Μπορεί. Ικανοποίηση, ενθουσιασμό. Θα δώσω έναν όρο που χρησιμοποιούμε πολύ στη δουλειά. Η περιπέτεια είναι μια κατάσταση του μυαλού. Η περιπέτεια είναι αυτό στο οποίο δεν ξέρεις τι θα γίνει. Και καλός ή κακός, στο μυαλό του καθενός υπάρχει διαφορετικών επιπέδων περιπέτεια. Η περιπέτεια είναι κάτι υποκειμενικό. Πράγματα που φοβάμαι εγώ δεν αγγίζουν κανέναν άλλον. Πράγματα για τα οποία ανησυχώ εγώ, κάποιος άλλος τα ζει σε 10πλάσιο βαθμό. Η περιπέτεια είναι εδώ. Τα χόμπι είναι μια περιπέτεια. Θα μου πεις, η ίδια βαρύτητα έχει το κέντημα με την ορειβασία? Βάλτε με να κεντήσω και θα δείτε. Η περιπέτεια υπάρχει παντού. Το τι θα κάνω και πώς θα εξελιχθεί βρίσκεται πάντα εδώ πίσω. Μπορώ, το έχω, μήπως αποτύχω? Μα δεν είμαι άξιος για τίποτα. Μην αφήσετε κανέναν όμως να σας πει ότι αυτό στο οποίο μπαίνετε δεν είναι περιπέτεια. Σιγά μωρέ, κέντημα. Τα αριστουργήματα που προκύπτουν μετά, αμφισβητώ αν μπορούν να τα πετύχουν όλοι. Ναι, κέντημα. Ναι, οτιδήποτε. Έχει επικρατήσει στην σύγχρονη ορολογία χόμπι να θεωρούμε μόνο τα extreme ή outdoor πράγματα που θα δούμε και σήμερα. Όμως στην πραγματικότητα χόμπι είναι οτιδήποτε μας βοηθάει να ελευθερώσουμε τον εαυτό μας. Μαθάνε ζωγραφική, μαθάνε να τρώω γκουρμέ. Χόμπι είναι και αυτό. Να πάρει ευχή να πάρει. Αν ξέρεις να επιλέξεις τα φαγητά που τρως και για ποιους λόγους τα τρως, ή τα πράγματα που πίνεις, εγώ δεν μπορώ να το κάνω, είναι κάτι. Οτιδήποτε ασχολείστε και σας βοηθάει να βγάλετε τον πραγματικό σας σε αυτό, είναι ένα χόμπι. Είναι κάτι που σας βάζει στο μονοπάτι, ατραπό θα το πω, της κατάκτησης της αυτοπεποίθησης. Να αφήσω όμως τον αφηγητή να μας πει 2 πράγματα για την περιπέτεια και επανέρχομαι. Μήπως πρέπει να το πατήσουμε? Ο αφηγητής αργεί. Και λίγο φωνή. Να ακούμε.
Θα το βάλουμε, ναι. Να το βάλουμε από την αρχή, είναι εύκολο. Ο δαίμον της τεχνολογίας λέγεται. Τέλειος το τυπογραφείο. Όσο προσπαθούμε να το συνδέσουμε, η περιπέτεια στην περίπτωσή μας ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο πράγμα. Η Ανταρκτική είναι το πιο δυσπρόσιτο μέρος του πλανήτη Γη. Για την ακρίβεια είναι ένα φεγγάρι που βρίσκεται στο νότιο άκρο της Γης. Το να θες να σκαρφαλώσεις το ψηλότερο βουνό της Ανταρκτικής, αυτό ξεπερνούσε την πρόκληση στα ελληνικά δεδομένα. Ο τρόπος για να πας εκεί, δύσκολος. Ή μπαίνεις σε ένα παγοθραυστικό που θέλει 6 μήνες για να φτάσει, αν φτάσει, ή μπαίνεις σε ένα αεροπλάνο, αν το βρεις, διότι κανείς πιλότος δεν παίρνει το ρίσκο να κατέβει στο Νότιο Πόλο. Και πέρα από όλα αυτά, επιτέλους πέσει. Μετά από αυτό, βάλε το επόμενο slide. Η συνέντευξη. Okay. Το πρόβλημα. Από υψόμετρα, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, υπάρχει μία ζώνη των 6.000 μέτρων που λέγεται ζώνη θανάτου. Αν ξεπεράσεις πολύ γρήγορα αυτή τη ζώνη, παθαίνεις ένα πνευμονικό είδημα ή κάποιο κεφαλικό είδημα και σε παίρνουν οι φίλοι σου για κάτω. Τα αεροπλάνα, ας πούμε, για να πετάξουν εκεί, συμπιέζουν την καμπίνα. Διαφορετικά δεν μπορείς να το κάνεις. Στο Νότιο Πόλο, το βουνό στόχος, το Vinson Massif, είχε υψόμετρο 5.130 μέτρα, αλλά η γεωγραφική του θέση στα νότια, εκεί που το στρώμα του οξυγόνου είναι λεπτότερο από ό,τι στην υπόλοιπη σφαίρα, είναι σαν να ανεβαίνει σε ένα 6.000 βουνό. Δεν θα μιλήσω για το κρύο. Σαν ορειβάτες ήμασταν μαθημένοι στο κρύο, γιατί υπήρχε και κάποια εμπειρία, όχι σε όλους, όπως θα δούμε, αλλά είμαστε μαθημένοι. Είμαστε αυτό το γνωστό το ανέκδοτο που ένας ορειβάτης πεθαίνει, πηγαίνει ανεβαίνει προς τα πάνω τέλος πάντων και τον παίρνει ο Άγιος Πέτρος να τον ξεναγήσει στον Παράδεισο. Ο ορειβάτης, αγνός άνθρωπος. Του λέει, εδώ είναι ο Παράδεισος, πράσινος και δροσερός. Η Άγια Πέτρο μου του λέει, υπάρχει κάτι πιο ζεστό. Λέει, γιατί τέκνο μου, 40 χρόνια στα βουνά έχει παγώσει το κοκαλάκι μου. Ναι. Λέει, τι θα σου πω παιδί μου, λέει, η μόνη πλευρά που έχουμε είναι εκείνη της κόλασης που θα είναι πιο ζεστά. Τον παίρνει ο διάβολος λοιπόν να τον ξεναγήσει. Να τα καζάνια με την πίσα, να τα έτσι. Δεν μ' αρέσει, δεν είναι πολύ ζεστά. Στο τέλος βρίσκουν ένα φούρνο. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο ζεστό μέρος που έχουμε στην κόλαση. Μπαίνει ο ορειβάτης μέσα, χώνεται εκεί πιο μέσα, κάθεται. Λέει ο διάβολος, έλα, έχω και δουλειά, πρέπει να φύγω. Άσε με, του λέει και να με πάρεις μετά. Φεύγει όντως. Σε μια εβδομάδα τον θυμάται, τον ξέχασε. Ξέχασα τον ορειβάτη μέσα στο φούρνο. Πάει λοιπόν, ανοίγει την πόρτα και ακούγεται το κλασικό από μέσα. Πόρτα! Το κρύο στην περίπτωσή μας ήταν τραγικό. Κανείς δεν είχε αντιληφθεί πόσο χαμηλά μπορεί να πέσει η θερμοκρασία στην Ανταρκτική. Το -80 είναι ένα ωραίο νούμερο όταν το βλέπεις. Είναι τραγικό να το ζεις. Για να τρέξει το εγχείρημα, ο εξοπλισμός ήταν ανάλογος. Ντύσιμο που άντεχε ισοθερμίας, όπως λέμε, -20 ή -30 βαθμών, δηλαδή μπότες, ρούχα, γάντια, καπέλα, που αν τα φορέσεις σε 0 βαθμούς αρχίζεις λίγο και βγάζεις φυσαλίδες, ώστε να προστατέψουμε τον εαυτό μας. Τρόπος να μετακινήσουμε τον εξοπλισμό μας. Για μια αποστολή σαν αυτή, που θα διαρκούσε περίπου 40 μέρες,
χρειάζεται να κουβαλήσουμε 1,5 τόνο εξοπλισμό. Δια 6 που ήμασταν οι ορειβάτες, κάντε με το μυαλό σας τις πράξεις. Όλο αυτό έπρεπε να φύγει από την Ελλάδα, να μεταφερθεί στην Ανταρκτική και να φτάσει και στους πρόποδες του βουνού. Μια τεράστια επιχείρηση από μόνη της. Και το τελευταίο πράγμα, ποιοι θα ήταν αυτοί που θα κάναν αυτό το τόσο τρομερό, καταπληκτικό εγχείρημα. Εδώ η δυσκολία ήταν μεγάλη. Κάποιοι ήταν παλιοί και έμπειροι ορειβάτες. Κάποιοι, σαν την αφεντιά μου, πριν από τόσα χρόνια, νέοι ορειβάτες με μια αρκετά μεγάλη εμπειρία. Η επιλογή έγινε με τον τρόπο που κάνατε εσείς μόλις εδώ. Ποιος μπορεί να βγει μπροστά και να πει τα πράγματα που θέλει με το όνομά τους. Με αυτή τη λογική περίπου δούλεψε όλη τη διαδικασία και πέρασε φυσικά από διάφορα τεστ σε διάφορα βουνά για να μαζευτεί αυτή η ομάδα. Όμως, σας θυμίζει κάτι? Πόσο εύκολο είναι να πιστέψετε στον εαυτό σας? Μου λείπει κάτι. Βρε μπας και είναι δυσπρόσιτο. Βρε μπας και είναι πολύ ψηλό. Μπορώ να το ανέβω. Πώς θα το ανέβω? Εδώ δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται γύρω μου. Ίσως. Το έχω. Το έχω. Περιπέτεια. Δουλέψαμε, παλέψαμε, μας πήρε 4,5 χρόνια, κάναμε προετοιμασία και φεύγουμε από το ελληνικό τότε. Όχι. Ναι, αν το βλέπω καλά. Δεν θυμάμαι κιόλας. Με τις ανάλογες συνεντεύξεις τύπου κλπ. Να ρωτήσω κάτι. Εάν θέλατε να βάλετε στη σειρά, τότε ήταν και η γυναίκα μου εκεί, η μητέρα μου, η οποία ήθελε ποτέ να πάω στα βουνά. Αν θα θέλετε να ιεραρχήσετε τα 4 αυτά πράγματα, η δουλειά μου, ο εαυτός μου, η οικογένεια, οι φίλοι, σε τι σειρά θα τα βάζετε? Δυνατά, ναι. Μάλιστα. Κάποιος άλλος? Μ' αρέσεις. Μου θυμίζεις τον πατέρα μου, μόνο που είχε τη δουλειά πρώτα. Υπάρχει μία φιλοσοφία και, αν θέλετε, κάτι ενοχικό στο όλο θέμα με το τι προτεραιότητες βάζω στη ζωή μου. Για κάποιους παλιότερους και πολλούς σήμερα, το να βάλω τον εαυτό μου μπροστά είναι, με συγχωρείτε για την έκφραση, φτου κακά. Το κακό όμως είναι ότι η γιαγιά μου έλεγε ένα πολύ ωραίο. Από πίτα που δεν έχεις, τι κομμάτια να μοιράσεις. Εννοώντας ότι αν δεν έχεις το ταψί γεμάτο, πίτα δεν θα φάει κανείς. Δεν είναι κακό. Ίσως μια σωστή προσέγγιση, ίσως, θα ήταν ο εαυτός μου, και μ' άρεσε που τ' άκουσα, η οικογένεια, η δουλειά, οι φίλοι. Η φίλη, η δουλειά, βάλτε το που θέλετε. Αν δεν έχετε οικογένεια, βάλτε τους φίλους. Γιατί, θα ρωτούσε κανείς. Μα εάν δεν μπορώ να τα βρω με τον εαυτό μου, πώς θα τα βρω στη δουλειά μου? Και πώς θα τα βρω με τους φίλους μου ή την οικογένειά μου? Αυτό το ερώτημα με βασάζεται πάντα. Και ξεκινώντας για μια ορειβατική αποστολή, είναι το πιο βασικό ερώτημα. Πού αφήνεις την οικογένειά σου και πού πας? Καλά δουλειά δεν έχεις εσύ? Οι φίλοι σου. Πάλι διακοπές πας. Κοίταξε και να γυρίσεις. Δυστυχώς, καλός ή κακός, το να ξεκινήσεις ένα χόμπι απαιτεί να ενδιαφερθείς, να ακούσεις τη φωνή μέσα σου. Και τα άλλα έρχονται. Και το επόμενο που συνέβη είναι φυσικά μαζευτήκαμε, είμαστε στο αεροδρόμιο, κάνουμε προετοιμασία στην Παταγωνία και πίσω στο μυαλό συνεχίζει η ερώτηση. Μπορώ να το κάνω? Δεν είναι πάρα πολύ μακριά. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έγραφε κάπου ο Aldous Huxley ότι η εμπειρία δεν είναι το γεγονός που μας έχει συμβεί, αλλά η αντίδρασή μας στο γεγονός σαν σκέψη ή δράση. Τι ήθελε να πει με όλο αυτό? Είναι άλλο πράγμα αυτό που βιώνω εγώ στη ζωή, από αυτό που βιώνει ο διπλανός μου, και αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να εξωτερικεύσουμε το τι με φοβίζει εμένα, για τι πράγματα είμαι περήφανος εγώ, τι πράγματα φοβάμαι, ώστε να μπορέσω να δημιουργήσω και μια σχέση με κάποιον άλλον.
Γιατί ίσως, όπως λέμε παρακάτω, μπορεί να έχει σχέση. Στο τρέκινγκ στην Παταγωνία είδαμε και αυτό το υπέροχο πουλί, το κόνδωρα. Πέρασε αρκετά κοντά, μάλλον μας πέρασε για ψοφίμια. Τόσο γρήγορα κινούμασταν στην προπόνηση. Αλλά ήταν ένα εντυπωσιακό πουλί με μέγεθος που δεν μπορεί να το βάλει το μυαλό του ανθρώπου. Και μου έδωσε την αφορμή να το βάλω σε αυτό το slide, γιατί θεωρώ ότι τέτοια εντυπωσιακά δυνατά πουλιά είμαστε όλοι. Τι χρειάζεται για να φτάσουμε εκεί? Να αναπτυχθούμε. Χρειάζεται η πρόκληση και η υποστήριξη. Μια πολύ απλή εξίσωση, που όμως έχει μερικά τρικάκια. Πρόκληση, λοιπόν. Είπαμε πριν ότι η περιπέτεια δεν είναι κάτι που το ορίζω εγώ ή το ορίζει κάποιος. Είναι αυτό που αισθάνομαι εγώ. Και έχει να κάνει πολύ με την προσωπική μας διάθεση. Άρα, η πρόκληση είναι οτιδήποτε βάζω τον εαυτό μου και με ξεβολεύει, με βγάζει από τη ζώνη άνεσης. Όμως, υπάρχει και υποστήριξη. Και αυτή εδώ η σκηνοσύντροφη, ο Κανίβαλος, ο Δημήτρης, ο άνθρωπος που είναι δεμένος με το σκηνή επάνω σου. Ο άνθρωπος που φροντίζει όταν ανεβαίνεις στο βουνό να μην πέσεις και όταν πέσεις να σταματήσεις εκεί, να μην φύγεις κάτω. Είναι όμως επίσης ο άνθρωπος που, εάν ξυπνήσει λίγο μαχμουρλής το πρωί στο αντίσκηνο, πιστέψτε με, συμβαίνει πολύ συχνά, και του πεις πάμε κορυφή, μπορεί να σου πει άστο σήμερα, δεν θέλω. Ναι, μα αύριο δεν θα μπορούμε, τελειώνει ο χρόνος μας. Δεν μπορώ, δεν θέλω. Και το ερώτημα είναι, πας μόνος σου? Θα γυρίσεις? Ο σκηνοσύντροφος είναι αυτό που λέω εγώ, το κλειδί της επιτυχίας σου ή της αποτυχίας σου. Και αυτό το καθορίζεις μόνο αν συνεννοηθείς μαζί του τι θέλετε να κάνετε. Καλός ή κακός, εδώ ακούγεται ξεκάθαρο. Υπάρχει ένα σκηνή, σε βοηθάει να ανέβεις στο βουνό ή όχι. Υπάρχουν σκηνιά στην προσωπική μας ζωή? Δυστυχώς υπάρχουν. Και μας έχουν δεμένους όλους με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Αν θέλουμε να τα βλέπουμε, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Σκηνοσύντροφοι, λοιπόν, προκαλέστε τον εαυτό σας και φέρτε και άλλους μαζί ή βρείτε ένα χόμπι που περιλαμβάνει περισσότερους από ένα για να είναι εκεί για σας. Αυτή είναι η συμβουλή της ημέρας. Θα τη δούμε και παρακάτω. Και ξεκινάμε. Μπαίνουμε σε ένα τεράστιο θορυβώδες αεροπλάνο. Το μόνο αεροπλάνο που κατεβαίνει στην Ανταρκτική και το οποίο είναι μιας αγγλικής εταιρείας η οποία χρέωνε τότε, το 1999, μπορείτε να φανταστείτε ένα ποσό. 25 εκατομμύρια δραχμές το άτομο. 25 εκατομμύρια δραχμές. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχει κανένα άλλο μέσο να σε κατεβάσει κάτω και αυτό γίνεται με ειδική παραγγελία και είναι οι μόνοι που το εκμεταλλεύονταν. Συνολικά το budget, γιατί δεν το είπα, ήταν 70 εκατομμύρια δραχμές τότε, το κεφάλι. Και το ανέλαβε ο Νίκος Λύκος, του χρωστώ ένα μεγάλο ευχαριστώ, να τα πληρώσει γιατί πίστεψε σε αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Ξεκινά λοιπόν, μπαίνουμε στο αεροπλάνο, είναι ένα C-130 στρατιωτικό, καμία πολυτέλεια, ορίστε δείτε εδώ, αυτή είναι πρώτη θέση. Αυτό κοστίζει τα 25 εκατομμύρια δραχμές. Ένα γυμνό αεροπλάνο, όπου καθόμαστε όπως και πίσω, κάπου εδώ φαίνεται και μια κουρτίνα. Ξέρετε τι είναι αυτή η κουρτίνα? Στην πραγματικότητα αυτή είναι η φωτογραφία που ήρθε, είναι από την επιστροφή από την Ανταρκτική. Πίσω από την κουρτίνα κρύβονται τα βαρέλια με τα ανθρώπινα απορρίμματα στην Ανταρκτική. Η Ανταρκτική λόγω της φύσης της, του πολύ κρύου, οτιδήποτε κάνεις μένει εκεί για εκατομμύρια χρόνια. Άρα δεν επιτρέπεται να κάνεις τίποτα στο έδαφος της Ανταρκτικής, οπότε τα παίρνουμε όλα μαζί. Πίσω από τις κουρτίνες λοιπόν υπήρχαν τα βαρέλια γεμάτα με όλα αυτά τα πράγματα που αφήνουν οι άνθρωποι πίσω τους. Υγρά και στέρεα. Στο ταξίδι της επιστροφής από την Ανταρκτική, που κρατάει 8 ώρες περίπου, όλα αυτά αρχίζουν και λιώνουν. Στην Ανταρκτική δεν υπάρχει θέμα, αλλά εκεί αρχίζουν και λιώνουν. Το αεροπλάνο λοιπόν έχει και όντε τουαλέτ έντονο. Όμως, δεν είναι έτσι και με τον καθένα μας. Πόσα πράγματα κουβαλάμε μέσα μας. Παρόλα αυτά, ο στόχος μας είναι να πετάξουμε. Να φύγουμε, να πάμε στον προορισμό μας. Βάλτε μια κουρτίνα όπως βάλανε εδώ οι καλοί μου
τότε της NIS και το έχετε λύσει. Ίσως. Το αεροπλάνο προσγειώνεται. Φτάνουμε στην Ανταρκτική, προσγειώνεται σε ένα μεγάλο μπλε διάδρομο πάγου, το μοναδικό σε όλη την Ανταρκτική, και προσγειώνεται με ρόδες. Δεν θέλετε να μπείτε σε μια τέτοια εμπειρία. Έχω κάνει πολλά πράγματα στη ζωή μου, αλλά αεροπλάνο που κάνει διάφορα κόλπα προσγειωνόμενο δεν το είχα ζήσει. Τέλος πάντων, πιάνει κάτω και οι μηχανές μένουν ανοιχτές. Κάποιος βγαίνει, μας λέει: καλώς ήρθατε, εδώ είναι Ανταρκτική, βγαίνετε. Οι μηχανές ανοιχτές. Γιατί έχετε ανοιχτές οι μηχανές? Δεν μπορούμε να τις σβήσουμε, γιατί αν τις σβήσουμε παγώνουν γρήγορα και αν δεν πάρουν μπρος θα μείνουμε εδώ όλο το χειμώνα. Και αυτό δεν το θέλουμε. Ήταν το πρώτο καλημέρα στην Ανταρκτική. Λέμε: ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε βγαίνουμε έξω με ένα υπέροχο καιρό, με περίπου μείον 10 βαθμούς, άπνοια, εκπληκτικά. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που συνέβη? Με το που φτάνεις εκεί που θέλεις να πας, εκεί που έχεις παλέψει τόσα χρόνια, έχεις λιώσει τα πόδια στο περπάτημα και έχεις περάσει από όλες τις διαδικασίες του να δεθείς με την ομάδα, δεν θέλετε να σας περιγράψω τι γινότανε, είδαμε το βουνό. Και με το που το είδαμε, γίνεται πάντα αυτό, το κοιτάς και λες: μωρέ, καιρό δεν λείπω από το σπίτι μου. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι είναι να γυρίσεις πίσω. Έχεις κάνει όλα αυτά τα πράγματα και λες: θέλω να φύγω. Μπορώ να φύγω. Και τότε οι σκηνοσύντροφοι πετάγονται και λένε, οι παλιότεροι που είχαν μεγαλύτερη εμπειρία: κάτσε και θα δεις. Περίμενε. Κάτσε και θα δεις. Θα αλλάξουν τα πράγματα. Και να δούμε τι είπε ο Νίκος ο Λύκος φτάνοντας εκεί. Θα παίξει τώρα? Δεν θέλει. Ερχόμενοι με το αεροπλάνο και βλέποντας τις πρώτες εικόνες, είχες την αίσθηση ότι θα προσγειωθείς σε κάποιον άλλο πλανήτη. Τελικά, προσγειωνόμενοι, είδαμε ότι πράγματι είναι ένας άλλος πλανήτης, όπου το άπειρο δεν είναι μια θάλασσα που την ξέρουμε, κανονική, αλλά είναι μια θάλασσα χιονιού και πάγου. Είναι μια μοναδική εμπειρία. Ερχόμενοι με το αεροπλάνο και βλέποντας... Η Ανταρκτική πραγματικά ήταν ένας άλλος τόπος. Τρομακτικός. Για τον Νίκο τον Λύκο που ήταν ιστιοπλώος, του φάνηκε σαν ένας ωκεανός, γιατί είχε βγει και στον Ειρηνικό κάποια χρόνια πριν. Αισθάνεσαι τόσο μικρός, τόσο μόνος. Και η αλήθεια είναι ότι ακριβώς επειδή είναι ένα flat έδαφος, εκεί που ήταν το βουνό, χάνεσαι μέσα σε μία ώρα περπάτημα. Και δεν ξέρω αν το ξέρετε, πηξίδες εκεί δεν λειτουργούν, διότι είμαστε κοντά στον πόλο. Άρα, γενικώς, εάν δεν βρεις το δρόμο σου, έχεις τελειώσει. Θέλετε να περιγράψω τους μείον 30 βαθμούς που υπήρχαν, που οτιδήποτε άφηνες εκτεθειμένο πάγωνε σε δευτερόλεπτα. Οι συνθήκες γενικώς είναι δύσκολες. Όμως, αφού στήσουμε τα σπιτάκια μας, τα βλέπετε, μην τα βλέπετε έτσι μικρά και κίτρινα, είναι πανάκριβα και στόχο έχουν να σε κρατάνε ζωντανό σε τέτοιες συνθήκες. Βγάζουμε και τον εξοπλισμό, που στην περίπτωσή μας είναι τα ρούχα που σας είπα πριν. Είναι φαγητό, που είναι ουσιαστικά διαστημικό φαγητό, αποξηραμένες τροφές, γιατί θες να γλιτώσεις βάρος, άρα πώς είναι οι σούπες Κνόρ? Φανταστείτε ένα τέτοιο πράγμα, το οποίο το τρως επί 40 μέρες και γυρίζει μια γεύση καταπληκτική, τα οποία το μόνο που χρειάζονται είναι βραστό νερό για να γίνουν. Μόνο που δεν μπορείς να βράσεις νερό αν δεν κουβαλήσεις μαζί σου βενζίνη ή πετρέλαιο στην περίπτωσή μας. Και επειδή ακριβώς είναι και χαμηλό το οξυγόνο εκεί, το νερό βράζει στους 70 βαθμούς, για να κρύβει στους 68, το οποίο σημαίνει ότι δεν είναι όσο ζεστό χρειάζεται για να γίνει το φαγητό, και λοιπά, και λοιπά, και λοιπά, και λοιπά. Όμως μπαίνουμε σε μια συνήθεια. Αυτά τα πράγματα τα έχουμε ξανακάνει. Το να στήσεις αντίσκηνο, να παλέψεις με τις καιρικές συνθήκες και να μείνεις κάπου ήταν εύκολο. Βρε, μπας και μπορώ να το κάνω.
είμαι σε γνωστό έδαφος. Το έχω παλέψει αυτό. Το βουνό από πάνω το βλέπετε, υψώνεται απειλητικό. Προσπαθούμε να μαζέψουμε ενέργεια για την ανάβαση. Κάθε μέρα λιώνουμε 6 λίτρα ή 7 λίτρα χιόνι για τον καθένα. Που γίνεται με αυτά εδώ τα γκαζάκια, τα οποία λύνονται εν ρηπείο οφθαλμού, τα φορτώνεις και φεύγεις. Πολύ νερό, μεγάλες οι ανάγκες και φυσικά και η προσοχή ανάλογη. Παράδειγμα, μαγείρευα το τσάι μου και κάποια στιγμή ανακατεύω τη ζάχαρη και βγάζω το κουτάλι σε ζεστό τσάι, έτσι. Και λέω, πού να τα κουμπίσω τώρα, δεν βαρύγει. Το βάζω στη γλώσσα. Η κίνηση από το να το βγάλεις από το κουπάκι και να το φέρεις εδώ, έμεινε εδώ το κουτάλι. Πληγές τέτοιες βέβαια δεν επουλώνονται εκεί εύκολα. Γιατί θέλει να χρησιμοποιήσει το στόμα σου και άλλα μέρη στο σώμα σου έχουν μια μεγάλη δυσκολία, μπορεί να προσέξει πάρα πολύ. Άρα κίνδυνοι μεγάλοι. Ένα απλό παράδειγμα. Ξεχνάς το φερμουάρ σου ανοιχτό. Διότι έκανε ζέστη όσο περπατούσες. Εάν παγώσει εκεί, δεν μπορείς να το ξανακλείσεις. Ό,τι εδώ συζητάμε και φαίνεται απλό, εκεί είναι μια διαστημική προσπάθεια και εκεί που έρχονται οι παλιότεροι, οι έμπειροι φίλοι σου να σε βοηθήσουν. Η Θέα από το ξενοδοχείο Τα Αστέρια. Προσφέρουν μεγάλη ασφάλεια, θερμοκρασία -10 μέσα στα αντίσκηνα, είναι εξαιρετικά όταν έξω έχει -40 και την δυνατότητα να κοιμηθείς με ζέστη. Όσο και σας φαίνεται παράξενο, επειδή κοιμόμαστε στα πούπουλα, δεν ξέρω πόσοι από εσάς η δυνατότητα να το κάνετε, εμείς το κάνουμε τακτικά, είναι μια πάρα πολύ ωραία αίσθηση. Κοιμόμαστε στα καλύτερα πούπουλα του πλανήτη. Και αυτό σε βοηθάει πολύ να ξυπνήσεις με ενέργεια. Ξεκινάει ο αγώνας. Φωτογραφία παρεπιπτόντος δεν είναι από την Ανταρκτική, είναι από το Μακίνλεϊ, στην βόρεια άκρη του κόσμου, αλλά δείχνει πολύ καλά το φορτίο που είχαμε κληθεί να κουβαλήσουμε. Ένα σακίδιο 25 με 30 κιλά στην πλάτη και ένα έλκυθρο με τα διπλάσια. Αυτό θα μας οδηγήσει στη βάση του βουνού. Ξέρει κανείς πώς ανεβαίνουμε ένα βουνό? Παίρνω φόρα και ανεβαίνω, ναι. Εάν το κάνεις αυτό, έχεις πεθάνει μέσα σε 2 ώρες. Το βουνό ανεβαίνεται ως εξής. Ξεκινάμε, ανεβαίνουμε σε ένα υψόμετρο 1.000-2.000 μέτρων, αφήνουμε τα πράγματά μας, κατεβαίνουμε πίσω. Κοιμόμαστε. Παίρνουμε κάποια άλλα πράγματα, ανεβαίνουμε στα 1.000 μέτρα, τα αφήνουμε, ξαναγυρίζουμε. Γιατί το κάνουμε αυτό? Να δώσουμε την ευκαιρία στον οργανισμό να προσαρμοστεί. Παίρνουμε τα πράγματα από το Camp 1, όπως το ονομάζουμε, τα πάμε στο Camp 2, άλλα 1.000 μέτρα επάνω. Ξαναγυρίζουμε κάτω. Κατεβαίνουμε στο Base Camp. Παίρνουμε άλλα πράγματα, πάμε στο Camp 2. Μαζεύουμε το Camp 1, τα πάμε στο Camp 2. Να μην τα πολυλογώ, μια διαδρομή 40 χιλιόμετρων μπορεί να τη φτάσουμε να την κάνουμε και 500 χιλιόμετρα. Και αυτό γίνεται συνεχώς. Η κορυφή δεν γίνεται με τη μία. Το να πετύχεις την αυτογνωσία, να ενισχύσεις την αυτοπεποίθησή σου, δεν μπορεί να γίνει σε μια μέρα. Χρειάζεται μια προσπάθεια που θα σε ξαναγυρίζει πίσω και θα προσπαθείς να την τραβήξεις μπροστά. Και πίσω και μπροστά. Και πίσω και μπροστά. Θέλει ρεαλισμό. Πρέπει να πιστέψω ότι δεν είναι απλό. Και αν θα δείτε εδώ, δεν είναι και εύκολο. Με τέτοιες θερμοκρασίες παγώναν τα πάντα. Και το μαύρο που βλέπετε εδώ στη μύτη είναι κυρίως για τον ήλιο. Γιατί δεν σε φτάνει το κρύο, έχεις και τον ήλιο. Παθαίνεις εγκάβματα και μετά τρέχεις να βρεις πώς θα παλέψεις τις υπόλοιπες μέρες. Φτάνουμε λοιπόν στα αντίσκηνά μας και ετοιμαζόμαστε για την κορυφή. Η διαδρομή μεγάλη, αλλά τα χνάρια είναι εκεί. Η διαδρομή που κάνεις είναι αυτή που για μένα αξίζει. Αξίζει και η κορυφή. Αλλά η διαδρομή σου είναι όλα τα λεφτά. Ο κόπος σου, στο βουνό τουλάχιστον, φαίνεται. Ανοίξαμε δρόμο για να φτάσουμε εκεί που θέλαμε. Οτιδήποτε κάνετε για σας, αφήνει δρόμο πίσω σας. Και όχι μόνο για σας, δρόμο που μπορούν να ακολουθήσουν και άλλοι. Στο βουνό, ξέρετε πώς το λέμε, ανοίγω βήματα. Περπατάω δηλαδή, κόβω το χιόνι για να μην βουλιάξει ο επόμενος. Και ο επόμενος πατάει σε πιο εύκολο έδαφος. Ο τελευταίος βαδίζει εδώ, στο παρκέ. Κάντε το. Η προσπάθεια για να φτιάξετε εσάς φέρνει κι άλλους στον ίδιο δρόμο. Ναι, μου αρέσει τελικά. Θέλω να είμαι εκεί. Μετά από 30 μέρες θέλω να είμαι εκεί. Και θέλω να το κάνω.
Γράφει κάπου ο Μέσνερ, για μένα, είναι ο μεγαλύτερος ορειβάτης που έχει υπάρξει και ο απλούστερος λόγος είναι ότι έκανε απίστευτα κατορθώματα, αλλά έζησε για να μπορεί να τα πει και στους άλλους. Έλεγε λοιπόν ότι κάθε όριο που ξεπερνούσα μου άνοιγε νέους υπέροχους ορίζοντες. Και δεν έχει κάνει λίγα πράγματα, έχει κάνει εκπληκτικά πράγματα. Να δούμε λοιπόν πώς ξεκινάει αυτή η ανάβαση, η τελική προσπάθεια για την κορυφή. Βάλ' το πάλι από το player. Η Ανταρκτική δεν αργεί να δείξει το αληθινό της πρόσωπο. Ο καιρός αρχίζει να επιδεινώνεται. Απειλητικά σύννεφα καλύπτουν τον ουρανό και ο αέρας δυναμώνει. Ο αέρας δυναμώνει συνεχώς, φτάνοντας στα 160 χιλιόμετρα ανά ώρα, ενώ η ορατότητα δεν ξεπερνάει το 1 μέτρο. Μία ανταρκτική θύελλα έχει ξεσπάσει. Φτάσαμε εδώ χτες μετά από μια επίμονη προσπάθεια 6 ώρων, φορτωμένη με 25 με 30 κιλά σακίδια, αφού ξεπεράσαμε το δυσκολότερο κομμάτι της διαδρομής, ένα παγωμένο τοίχο ύψους 800 μέτρων. Δυστυχώς όμως σήμερα οι συνθήκες χειροτέρευσαν. Η θερμοκρασία έχει πέσει στους μείον 12 βαθμούς μέσα στα αντίσκηνα. Υπάρχει άνεμος έξω γύρω στα 20-25 χιλιόμετρα που κάνει την θερμοκρασία να είναι αρκετά χαμηλότερη, γύρω στους 32 βαθμούς και αρκετή ομίχλη και χαμηλή νέφωση, και έτσι παραμένουμε στα αντίσκηνα ασχολούμενοι με αρχαιοελληνικές φιλοσοφίες και θρησκευτικές αναζητήσεις σε κάθε επίπεδο, και ελπίζουμε ότι ο καιρός θα βελτιωθεί σύντομα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε την τελική προσπάθεια για την κορυφή. Σας χαιρετούμε. Μετά από 4 ημέρες κακοκαιρίας, με 40 περίπου πόντους χιόνι, όταν η μέση ετήσια χιονόπτωση στην Ανταρκτική είναι 2,5 πόντι, το βράδυ ο καιρός ανοίγει και η αποστολή αποφασίζει την τελική προσπάθεια για την κορυφή. 12 τα μεσάνυχτα, με ένα ήλιο λαμπρό και θερμοκρασία μείον 30 βαθμούς Κελσίου, η ομάδα αρχίζει τη δύσκολη ανάβαση προς την κορυφή Βίνσο Μασίφ. Το κυριότερο πρόβλημα αυτής της ώρας είναι η μεγάλη πτώση της θερμοκρασίας. Η Ανταρκτική αποτελούσε πάντα ένα σύμβολο. Ένας τόπος οριακών συνθηκών που απαιτεί απόλυτο σεβασμό σαν ένα ιδανικό σκηνικό ανάδειξης ηρωικών χαρακτήρων και υπέρτατης συντροφικότητας. Η κλίση της πλαγιάς μεγαλώνει μέχρι που βγαίνει σε μια βράχινη κόψη η οποία οδηγεί στην κορυφή. Τα τελευταία μέτρα πριν την κορυφή γίνονται με εξαιρετικά αργό ρυθμό. Η ελληνική αποστολή φτάνει στην κορυφή μετά από 10 ώρες επίπονης ανάβασης. Οι πρώτες ελληνικές λέξεις, τα πρώτα ελληνικά βήματα στην ψηλότερη κορυφή της Ανταρκτικής. Δεν ξέρω γιατί
κάθε φορά που ανεβαίνω μια κορυφή κλαίω. Ίσως είναι η εκτόνωση των τόσων ημερών, χρόνων προσπάθειας. Ίσως είναι το ότι έχω μαζί μου τους ανθρώπους που με βοήθησαν να φτάσω εκεί. Γεγονός είναι ότι κάθε φορά που φτάνω σε μία κορυφή, ξαφνικά ανακαλύπτω ότι από πίσω υπάρχει άλλη μία. Και εκεί αρχίζει πάλι το σκουλίκι να σιγοτρώει. Το συναίσθημα του να είσαι στην κορυφή είναι μοναδικό. Το συναίσθημα ότι τα κατάφερα, το έκανα, το έχω, δεν συγκρίνεται με τίποτα. Είναι για μένα η κορύφωση μιας προσπάθειας που δεν μετριέται σε λόγια. Για αυτή την προσπάθεια ο Νίκος ο Λύκος έχασε το δάχτυλό του από κρυοπαγήματα. Σε αυτή την προσπάθεια όλοι μπορεί να χάσουμε κάποια πράγματα. Θεωρώ όμως ότι αυτό που κερδίζουμε βαραίνει απίστευτα. Ο Νίκος ο Λύκος ήταν αυτός που έπαιρνε η κάμερα στο τέλος και γελούσε. Αν το ρωτήσετε σήμερα, θα πει το δάχτυλο, ποιο δάχτυλο. Αυτό που θυμάται είναι το ότι κατάφερε, χωρίς την εμπειρία που είχαμε οι υπόλοιποι, να ανέβει στην κορυφή. Και το πάρεψε πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Και γι' αυτό αξίζει πολλά συγχαρητήρια. Το να είμαι στην κορυφή σημαίνει ότι μπορώ, είμαι προσαρμοστικός, ζω, έχω αυτοπεποίθηση. Μπορώ να ακολουθώ αυτό το περίφημο ρητό που λέει δεν υπάρχει δεν μπορώ, αλλά δεν θέλω. Και σε κάνει να πιστεύεις σε κάποιες αξίες τελικά, οι οποίες σε βοηθάνε να τις μοιράζεσαι με φίλους και να κάνεις αυτό που στο χωριό μου στην Ήπειρο λένε ένα πάρα πολύ καλό networking. Και αν το networking σε επίπεδο κοινωνικών σχέσεων δεν σας λέει κάτι, σε επαγγελματικό λέει. Έλεγε η Κάρολ, έχεις αυτοπεποίθηση, φαίνεται. Και εγώ θέλω να κάνω παρέα με άτομα με αυτοπεποίθηση. Γιατί με ανεβάζουν, με βοηθούν και στη δικιά μου εκδήλωση αυτής της αυτοπεποίθησης. Θα ήθελα να κλείσω, μπορώ να κλείσω. Θα ήθελα να κλείσω με μία ευχή προσευχή, όπως την ονομάζει ο πολύ αγαπητός μου Καζαντζάκης. Λέει ο Καζαντζάκης, «Τόξο είμαι στα χέρια σου, Κύριε, μη με τεντώσεις πολύ, θα σπάσω. Τόξο είμαι στα χέρια σου, Κύριε, τέντωσέ με, αλλά πρόσεξε, μη σπάσω. Τόξο είμαι στα χέρια σου, Κύριε, τέντωσέ με και ας σπάσω. Η επιλογή σας είναι εδώ. Ο τρόπος, βρείτε ένα χόμπι που σας αρέσει και βρείτε και τους ανθρώπους με τους οποίους θα το κάνετε μαζί. Και αυτό νομίζω θα είναι και το πρώτο βήμα για να ανεβεί κανείς στο ψηλότερο, το πιο δυσπρόσιτο, το βουνό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερωτήσεις? Ακούγομαι. Θέλω απλά να μοιραστώ μαζί σας ότι αυτή τη στιγμή η καρδιά μου χτυπάει τόσο δυνατά και έχω ένα ιδιαίτερο μούδιασμα βλέποντας απλά αυτές τις εικόνες από την κορυφή, γνωρίζοντας πώς μπορεί να ήταν αυτές οι στιγμές εκεί πάνω, έχοντας περάσει και ο ίδιος από αντίστοιχες φάσεις, όχι όμως έχοντας κατορθώσει αυτό το οποίο κατορθώσε αυτή η ομάδα. Και συγχαρητήρια και εδώ ζωντανά. Να σε καλά. Ήρθε η ώρα για ερωτήσεις. Αν θέλετε να απευθύνετε κάποια ερώτησή σας στον Θοδωρή, μέσα από αυτή την εξαιρετική ομιλία που έκανε, ναι. Τώρα είναι η ώρα. Και ποιο ήταν το plan B? Η ερώτηση για όσους δεν ακούσανε είναι αν υπήρχε κάποια υποστήριξη και καθοδήγηση για το εγχείρημα αυτό. Και αν προηγούμενη ομάδα είχε ανέβει εκεί. Στο βουνό είχαν ανέβει και άλλες ομάδες παλιότερα. Δεν ήμασταν οι πρώτοι, δεν ανακαλύψαμε το βουνό. Βέβαια,
αυτό που θα σου πω ισχύει πάντα. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να βλέπεις άλλους να το κάνουν. Όταν πας να το κάνεις εσύ, το βουνό είναι ολοκένουργιο, παρθένο και τα ανακαλύπτεις κάθε φορά που πας. Καλός ή κακός είναι μια προσπάθεια που κάθε φορά είναι καινούρια. Με το που αλλάξει ένα βουνό και συνθήκες, είναι σαν να ξεκινάς από το μηδέν. Το plan B ποιο ήταν? Δεν θέλω να το πω, θα τρομάξει. Το plan B είναι ότι από ένα σημείο και μετά δεν γυρίζεις εύκολα πίσω. Οπότε είναι ή γυρίζεις στην αρχή και δεν το κάνεις καθόλου, ή πας για την κορυφή. Και θα το πω όπως χαριτωμένα μου το έλεγε ο σκηνοσύντροφός μου, ή έρχεσαι ή θα έρθω εκεί πίσω και θα σε κάνω μαύρο. Υποστήριξη. Καλός ή κακός, εδώ ακούγεται παράξενο αυτό που είπε, εκεί είναι το μόνο που σε τραβάει. Έτσι. Ακόμα και αυτό το ότι ο άλλος θέλει να ανέβει εκεί. Θέλει. Και είναι κολλητικό. Και αν θέλεις, ας κάνεις κι αλλιώς. Σε πάει με το σκηνή σένοντας. Okay. Ναι. Να σας δώσω το μικρόφωνο στο λίγο. Κέντρο. Ναι. Λέγομαι Μάλιαρης, είμαι αξιωματικός του Πολεμικού Ναυτικού. Θα σας θέσω ένα ερώτημα. Είπατε για την προσπάθεια και τη συνεργασία. Ναι. Είπατε ότι, δεν θυμάμαι τη λέξη που χαρακτηρίσατε, είπατε είναι ίδιο των Ελλήνων. Κάτι χαρακτηρίσατε ότι είναι ελληνικές. Ότι ναι, το γράφει εδώ ο αφηγητής, ο καλός φίλος ο Γκολόζης, ότι είναι ίδιο των Ελλήνων να συνεργάζονται και να προσπαθούν. Για το κομμάτι προσπάθειας, εγώ είμαι 40 χρονών. 40 χρόνια τώρα λένε ότι έχω χαζός προσπάθει. Ο έξυπνος την κοπανάει. Βέβαια δεν είναι να απορούμε γιατί που φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, έτσι. Άρα λοιπόν όμως παρόλα αυτά, παρόλο ότι μας μάθανε να την κοπανάμε και ότι ήταν κακό να προσπαθούμε, νομίζω ότι προσπάθεια υπήρξε προς κάποια κατεύθυνση. Το κομμάτι της συνεργασίας όμως είναι κάτι που προβληματίζει και εμένα προσωπικά, νομίζω και όλους μας. Νομίζω ότι θεωρούμε ίσως το μεγαλύτερο ελάττωμα της φυλής μας, αν πιστεύουμε στην ελληνική φυλή, είναι αυτό, η έλλειψη δυνατότητας συνεργασίας. Και με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσω από εσάς πώς οι Έλληνες που δεν έχουμε μάθει να συνεργαζόμαστε και θεωρούμε ότι είναι κακό να συνεργαζόμαστε, γιατί κάποιος είναι πιο έξυπνος από τους άλλους και δεν πιστεύουμε στην ομάδα, πώς το βιώσατε αυτό και πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να το κολλήσουμε, γιατί είναι όλα κολλητικά σίγουρα. Ναι. Δεν περιέγραψα πριν το τι συνέβη για να δεθούμε ως ομάδα. Γιατί έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες. Γιατί ένα από τα πράγματα που δεν μαθαίνουμε στην ομάδα, στην Ελλάδα, είναι να παίζουμε ομαδικά. Το βλέπω κάθε φορά που ένα εταιρικό γκρουπ ελληνικό δουλεύει με εμάς ή ένα γκρουπ από το εξωτερικό. Δεν μας χωρίζει τίποτα πέρα από την διάθεση να δηλώνουμε αυτό που πιστεύουμε και να το δείχνουμε. Τι θέλω να πω. Ένα από τα πράγματα που μου αρέσει σαν χόμπι είναι ο χορός. Ξέρετε γιατί? Και το βάζω συχνά και στα στελέχη που δουλεύουμε μαζί και τους λες σήμερα το βράδυ θα σηκωθείτε πάνω και θα χορέψετε ομαδικά. Γιατί το κάνουμε? Ρωτώ. Απάντηση από κάτω. Μα για να μας ξεφτυλίσεις. Όχι. Το κάνω για ένα και μόνο λόγο. Ο χορός απαιτεί δύο πράγματα. Ο ομαδικός χορός, δεν θα βάλω ατομικό. Απαιτεί να μάθεις τα βήματα, να ξέρεις τι κάνεις και απαιτεί, και να τα ταιριάξεις φυσικά με τους άλλους, και απαιτεί να δείξεις και κάτι μέσα από όλα αυτά τα βήματα. Να περάσεις ένα μήνυμα με τη μουσική. Σε πιέζει να εκτεθείς. Αυτό που δύσκολα κάνουμε σαν Έλληνες είναι να εκτεθούμε. Είναι αυτό που σας ζήτησα να κάνετε στο ξεκίνημα. Το οποίο τις περισσότερες φορές αναρωτιόμαστε, μα γιατί πρέπει να δείξω τα πράγματα τα οποία είμαι περήφανος? Γιατί πρέπει να δείξω τα πράγματα που φοβάμαι? Στο βουνό το θέμα λύνεται εύκολα. Ανεβαίνεις, είσαι δεμένος με το σκηνή, είσαι πρώτος και λες, εγώ δεν φοβάμαι, το έχω το βουνό. Είναι μια πραγματικότητα. Εκεί δεν μπορείς να κρυφτείς. Εδώ στο ίσιο μπορείς να το κάνεις. Αλλά το ερώτημα είναι, θέλεις να δείξεις ποιος είσαι? Μόλις το κάνεις, οι άλλοι θα σε ακολουθήσουν και αφού δείχνεις τα πράγματα τα οποία είσαι, ίσως να μπορέσεις και να πεις δεν το κάνουμε και μαζί. Και τότε θα σε ακολουθήσουν. Τι προτείνω? Ενάντια στο ρεύμα. Ενάντια στο ρεύμα. Γι' αυτό και λέμε
Εφόσον αγαπάτε κάτι, ένα κάτι οτιδήποτε, δοκιμάστε το. Ίσως να εξελιχθεί στη μελλοντική σας επαγγελματική ή προσωπική απασχόληση. Δοκιμάστε τα πράγματα που αγαπάτε και κάντε τα ανεξαρτήτως να σας λένε δεν είναι σωστό, δεν είναι πρέπον, τι το θέλεις αυτό, είναι άχρηστο, είναι. Κάντε το. Απαντάει καθόλου? Ευχαριστούμε, Θοδωρή. Ναι. Άλλη μια ερώτηση, παρακαλώ, από το κοινό. Ναι. Ένα μικρόφωνο, μισό λεπτό. Γεια σας. Ναι, ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ είμαι απόστατη αξιωματικός του Ελληνικού Στρατού. Λέγομαι Πόπη Παναγιωτοπούλου. 2 μες στην αίθουσα. Ναι. Και είμαι σύμβουλος ανάπτυξης δικτυακών επιχειρήσεων. Ναι. Θέλω να σας ρωτήσω. Ήσασταν 6. Ο αρχηγός ορίστηκε, επιλέχθηκε, ήταν ο πιο δυνατός, ήταν ο πιο σοφός, ήταν ο πιο έμπειρος, ήταν αυτός που είχε μεγαλύτερο κουράγιο, άλλαζε ανάλογα με τις συνθήκες. Ναι. Ο πρώτος, δεύτερος, τρίτος, πώς ορίστηκε ο πρώτος, ας πούμε? Ναι. Ο πρώτος ήταν ο άνθρωπος που είχε το όραμα. Ήταν αυτός που κάποια στιγμή είπε, είναι ένα βουνό εκεί στην Ανταρκτική, θα το κάνω. Και βγήκε έξω και όπως σας είπα, φώναξε κάποιους και ρώτησε, είναι αυτό, είναι έτσι, είναι αλλιώς, θέλει κανείς να με ακολουθήσει? Και το έκανε, πιστέψτε με, πάρα πολύ επίμονα. Όχι με το να χτυπάει την πόρτα, αλλά με το να δείχνει πόσο πολύ θέλει να βρίσκεται εκεί. Η ορειβασία και πολλά άλλα αθλήματα, στην περίπτωσή μας, και χόμπι, το έχουν αυτό. Είναι τόσο κολλητικά. Όταν βλέπει κάποιον να παίζει παθιασμένα τάβλη, έχετε δει τι συμβαίνει στα καφενεία. Μαζεύονται γύρω του 20 για να πούν και αυτοί τη γνώμη τους. Αλλά πρέπει να το δείξεις. Πρέπει να χορέψεις ένα ρυθμό. Χόρεψέ τον. Είναι άλλο πράγμα να κάνεις βήματα επάνω και άλλο πράγμα μέσα από τα βήματα να περνάς αυτό που θέλεις. Ο αρχηγός λοιπόν εκλέχθηκε επειδή ήταν άνθρωπος που πίστεψε πιο πολύ απόλυτα στο στόχο. Και όχι πάντα ο καταλληλότερος να μας πάει και στην κορυφή. Στην περίπτωσή μας όμως έτυχε, το λέω έτυχε γιατί είναι στο βουνό, δεν γίνεται έτσι, να είναι και έμπειρος και πολύ καλός ορειβάτης και πολύ καλός παρακινητής. Γι' αυτό και έμεινε. Σε άλλες συνθήκες ο αρχηγός είναι κάποιος ο οποίος μπορεί να μείνει και πίσω, όταν μιλάω για ορειβασία, και να οργανώσει την ανάβαση από κάτω. Στο βουνό υπάρχουν ηρωικές φυσιογνωμίες και ο καλός αρχηγός τις αναγνωρίζει και τους αφήνει να φύγουν. Είναι σαν τα καλά σκυλιά, σαν τα καλά άλογα ράτσας, που τα μολάς και τρέχουν τον αγώνα. Οπότε ναι, είναι θέμα, δεν είναι πάντα θέμα συνεννόησης, αν και τις περισσότερες φορές είναι και συνεννόηση. Ότι θα ξεκινήσω να κάνω αυτό και θα καταλήξω να κάνω εκείνο. Ευχαριστούμε, Θοδωρή. Έχω την άδειά σας για μία ακόμα ερώτηση μέσα από το Twitter πριν πάμε σε διάλειμμα. Oh, shit. Ωραία. Μέσα από το Twitter βρήκα μία πολύ όμορφη ερώτηση, η οποία λέει το εξής. Ποια έχεις να μοιραστείς μαζί μας μία ιδιαίτερη στιγμή υπέρβασης κάποιου συμμετέχοντα στα προγράμματα που κάνεις? Ναι. Στα προγράμματα που κάνουμε χρησιμοποιούμε μια δραστηριότητα που τη λέμε αράχνη. Είναι ένα πλέγμα με μεγάλες τρύπες που να χωρά να μπουν άνθρωποι μέσα, στο οποίο ζητά στον κόσμο, την ομάδα, να περάσει από τη μια μεριά στην άλλη, χωρίς να ακουμπήσει πουθενά. Και όπως καταλαβαίνετε, άνθρωποι σηκώνουν ανθρώπους, τους πονάει προσεκτικά να μην ακουμπήσουν στο πλέγμα και τους βγάζουν στην άλλη μεριά. Η ένταση που προκαλεί όλα αυτό στις ομάδες, η πρόκληση είναι τόσο δυνατή, ώστε κάποτε είχαμε έναν άνθρωπο που ήταν σε καροτσάκι, στέλεχος μιας εταιρείας, ο οποίος όμως ήταν ανάπηρος. Με σοβαρό πρόβλημα, έτσι, δεν μπορούσε να περπατήσει καθόλου. Ο οποίος από την λαχτάρα του να πάρει μέρος σε αυτό που έβλεπε να κάνει η ομάδα, παρόλο που ο γιατρός του είχε πει ξέχασέ τα αυτά, έβαλε την ομάδα να τον σηκώσουν και να τον περάσουν μέσα από μια τέτοια τρύπα στο δίχτυ. Δεν νομίζω ότι έχω βρεθεί σε πιο συγκινητικό θέαμα ενός ανθρώπου που ξεπερνάει τα πραγματικά του όρια, βασιζόμενος στη δύναμη της ομάδας. Σαν εικόνα και σαν ήταν μοναδική. Αυτό είναι κάτι που μου έχει μείνει από τότε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Συγχαρητήρια και πάλι. Να είσαι καλά. Σε αφήνω να κλείσεις. Μετά τον Θοδωρή, περνάμε σε διάλειμμα. Έτσι είναι. Θέλετε να το πω εγώ για το διάλειμμα? Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι μπορείτε να πάρετε και μια ανάσα και ό,τι άλλο θέλετε, τα συζητάμε και έξω.